Δηλαδή, αυτό που είπατε και σε εδώ, δέστε παρτίδο, οι δύο κοντεστάτε σε όλα τα Βικτόρια. Ο ένας είναι ο μηχανός και μας κοιτάνε μόνο τους μας κόσμους. Πρέπει να μας μόνο τους κόσμους δεν μπορούν να δέστε παρτίδο, πάρτε τους τρεις πόντους. Σίγουρα. Ha sido, la Victoria había sido una consecuencia de nuestro juego. Hemos entrado con mucha seguridad, con mucha autoridad y de ahí el resultado. Σήμερα η νίκη ήταν αποτέλεσμα του παιχνιδιού που κάναμε. Μπήκαμε με πάρα πολύ σιγουριά. Ήμασταν οι κυρίαρχοι στο παιχνίδι και, ξέραμε πώς να χειριστούμε το παιχνίδι. Tiene otro récord, es el único equipo, el único club en la historia de la Liga Griega, que consigue ganar 16 partidos, 17 partidos, 16 victorias en una persona. Bueno, es un tremendo orgullo, es una gran alegría para mi equipo y para lo que es el club. Estamos tremendamente satisfechos y ya sabemos que vamos a quedar en la historia de momento. Είμαστε πάρα πολύ περήφανοι γι' αυτό. Είναι μια πολύ μεγάλη χαρά και για την ομάδα μας, αλλά κυρίως για τον σύλλογο, γιατί γνωρίζουμε πως τουλάχιστον γι' αυτό θα μείνει στην ιστορία. Creo que el entrenador de aquel equipo era Puskas, si no me equivoco. Entrenador del equipo era Puskas. Πιστεύει πως ο προπονητής εκείνος ήταν ο Puskas. Entrenador del equipo entonces. De Panathinaikos, que hemos superado. Del Panathinaikos. Para mí es un motivo de satisfacción que nuestro equipo esté consiguiendo tantas cosas y tantas cosas buenas. Πιστεύει πως ο προπονητής ο προηγούμενος που είχε καταφέρει το ρεκόρ που σπάσαμε ήταν ο Πούσκας και για τον ίδιο είναι μια πολύ μεγάλη ικανοποίηση το ότι η ομάδα μας πετυχαίνει τόσα σημαντικά πράγματα, τόσα ωραία και σημαντικά πράγματα. Ναι, ο Πούσκας. La primera ronda está acabando de una manera muy acertada. ¿Cuáles son los objetivos para la segunda? El resto de la liga. Hemos acabado de manera impresionante y deseamos mantener esta regularidad. Hemos terminado el primer giro con un entusiasmo tropo y queremos seguir con el mismo tropo hasta el final, para mantener esta continuidad. Nuestra idea es mantenernos en este nivel. Superarlo si podemos y seguir compitiendo como lo estamos haciendo. Intentamos siempre respetar al rival, pero creo que de la manera que estamos ganando es de una manera muy autoritaria. Θέλει να συνεχίσουμε να αγωνιζόμαστε με τον ίδιο τρόπο, να συνεχίσουμε να παίρνουμε αυτά τα αποτελέσματα. Σεβόμαστε πάντα όλους τους αντιπάλους μας. Πιστεύει όμως πως αυτή τη στιγμή με τον τρόπο που παίζουμε έχουμε την κυριαρχία στα παιχνίδια μας. Όπως πληροφορηθήκαμε σήμερα, ο Ολυμπιακός έκλεισε το βελέα από την Ροτελή και με ανακοίνωση που με δημοσίευση που έκανε ο Βεξέντης στο τρίλιο του, τελείωσε ο δανεισμός του από τον Βαζιάννη. Τι θα γίνει αυτό στην Ολυμπιακή στην Ολυμπιακή, ότι διαδόθηκε να ξέρω στο Σαββατοκύριακο. Quiero la información de que Pelé ya ha firmado con nosotros hoy, de Rotelis, y que De Vicentis acabó su préstamo en Pazianena. ¿Qué va a pasar con esos dos jugadores en la segunda ronda? Que vamos a tener que ampliar el vestuario, porque ya no cabemos en Rendi, ¿eh? ¿Qué? No cabemos en Rendi, somos tantos ya. Θα πρέπει να αλλάξουμε λίγο τους χώρους μας στα αποδυτήρια γιατί δεν χωράμε πια τόσο πολύ στο Rendi. Por eso estaban haciendo obras esta mañana, debe ser por eso. Α, γι' αυτό σήμερα το πρωί είχε έργα εκεί έξω. El que le ha informado es el jefe de obra, ¿no? Σας πληροφορήσανε εκείνο που κάνουν τα έργα. Ναι. Ήταν λίγο. Καταλαβαίνω. Bobby again. Το πολύ γενικότερα, το σχέση που θα μας πει την Τετάρτη, αλλάξει κάτι ως πίστες, το θέμα των αναπτύσσεων ή παραχώρηση.
mensajes, idas, algo desde, no. Desde el miércoles? No, no, de momento no. De momento, hasta nueva orden estamos los que estamos. No, no sabemos nada ni de gente que se va a ir ni de gente que puede venir, de momento. Hasta el día 30, ahora mis jugadores tienen vacaciones, el día 30 a lo mejor tenemos alguna sorpresa. Esperemos que sea buena la sorpresa. Αυτή τη στιγμή που μιλάμε δεν έχουμε καμία πληροφορία. Μέχρι νεοτέρας διαταγής, όπως είπε, δεν γνωρίζουμε κάτι, ούτε για κάποιον να φεύγει, ούτε για κάποιον να έρχεται. Μέχρι τις 30 του μηνός έχουμε διακοπές. Στις 30 λοιπόν θα μαζευτούμε. Είναι πιθανόν να υπάρχει κάποια έκπληξη. Ελπίζουμε αν υπάρχει μια έκπληξη να είναι θετική. Estamos tan felices, ahora había una gran alegría en el vestuario que es muy difícil pensar en el futuro. Pensamos en el presente y nos sentimos tremendamente contentos. Είμαστε πάρα πολύ ευτυχισμένοι. Αυτή τη στιγμή υπάρχει μια πάρα πολύ μεγάλη χαρά μέσα στα αποδυτήρια και αυτή η χαρά μας το κάνει δύσκολο να σκεφτόμαστε το μέλλον. Σκεφτόμαστε λοιπόν αυτή τη στιγμή το παρόν. Είμαστε πολύ ευτυχισμένοι και θέλουμε να το απολαύσουμε. Es un buen momento de tomar unas vacaciones. Είναι μια πολύ καλή στιγμή για να πάμε διακοπές. Bueno, de vacaciones los jugadores, yo no. Y pesca esa panadería con pesquete hoy, yo de tu padre. Y dame esta. Que es el mediocampista más de más calidad que tenemos. Eso quiere decir que en la segunda ronda le vamos a ver más a menudo, o a lo mejor en la Champions League también. Para nosotros es un jugador de la plantilla, le utilizamos cuando creemos que debemos. Este es el último año de Ibagaza y pretendemos que se despida bien, como se merece, porque ha pertenecido a este club y porque la gente le adora. Pero no siempre se puede contar con él. Y eso el que mejor lo entiende o lo tiene que entender es él y creo que lo está entendiendo. Ο Ιβάγας είναι παίκτης της ομάδας μας και τον χρησιμοποιούμε όποτε πιστεύουμε πως πρέπει να τον χρησιμοποιήσουμε. Φέτος είναι η τελευταία του χρονιά και πιστεύουμε πως πρέπει και του αξίζει να τελειώσει την καριέρα του με τον καλύτερο δυνατό τρόπο. Αυτό σημαίνει πως, γιατί, καταρχήν γιατί του αξίζει και δεύτερον γιατί ο κόσμος τον λατρεύει. Θέλουμε λοιπόν να υπάρχει ο Ιβάγας στην ομάδα μας, θέλουμε να του δίνουμε αυτό που του αξίζει. Αυτό όμως δεν σημαίνει πως μπορούμε πάντα να βασιζόμαστε σε αυτόν. Αυτό ο πρώτος που πρέπει να το κατανοήσει, πρώτο πρέπει να το κατανοήσουν όλοι, αλλά κυρίως πρέπει να το κατανοήσει ο ίδιος και πιστεύουμε πως μέχρι στιγμή το κατανοεί μια χαρά. Ο Σύλλογος ανακοίνωσε την επέκταση συμβολίου του Μίτρου. Ο ίδιος σήμερα τη ουσία τη υποχρέωση που το πίστευσε στην σεζόν και του έδωσε την ευκαιρία να αναδειχθεί. Μίλησε μαζί μετά από αυτή την είδηση και αν τι του είπε για τη συνέχεια. Se anunció la renovación de contrato con Mitroglou. Usted es el entrenador que ha creído en él desde el principio. ¿Ha hablado con él después de su nuevo contrato? Bueno, hablo todos los días con él porque todos los días me veo con mis jugadores, sigo la evolución de sus lesiones y de los que están bien. Y está muy contento, pero además está muy agradecido. Me alegro que haya renovado porque estamos hablando de un jugador con un presente espectacular. Yo creo que va a ser un delantero a seguir este verano porque seguramente fichará en algún equipo bueno. Μιλάει κάθε μέρα μαζί του, όπως μιλάει με όλους τους ποδοσφαιριστές και με τους τραυματίες για να παρακολουθήσει την εξέλιξη των τραυματισμών, αλλά και με όσους είναι καλά. Αυτό λοιπόν που βλέπει είναι ότι είναι πάρα πολύ ευχαριστημένος, είναι πάρα πολύ ικανοποιημένος, κυρίως είναι πάρα πολύ χαρούμενος για το ότι έχει ανανεώσει. Πρόκειται για έναν σπουδαίο επιθετικό, έναν επιθετικό τον οποίο πιστεύουμε πως το καλοκαίρι θα τον δούμε να πηγαίνει σε μια πολύ μεγάλη ομάδα. Yo más que confiar en él, lo que ha hecho ha sido aprovecharme de él. Más que creer en él o confiar en él, lo que he hecho ha sido aprovecharme de él. Ο ίδιος, πολύ περισσότερο από το να πιστέψει σε εκείνον, αυτό που έκανε είναι να τον εκμεταλλευτεί. Να εκμεταλλευτεί το γεγονός ότι τον έχει. Ha metido tantos goles y ha hecho tan buenos partidos que me siento muy agradecido a su trabajo con nosotros. Έχει βάλει τόσο γκολ και έχει κάνει τόσο καλά παιχνίδια μαζί μας που νιώθω πολύ ευχαριστημένος που τον έχει στην ομάδα του, που ήταν παίκτης. Me ha devuelto con creces, con un gran rendimiento. Lo que yo he apostado por él. Si yo le he dado uno apostando por él, él me lo ha multiplicado por 200.
Του έχει ανταποδώσει λοιπόν στο πολλαπλάσιο με την απόδοσή του, την πίστη που του έδειξε, γιατί αν, όπως λέει, εγώ του έδωσα ένα, πιστεύοντας αυτόν, αυτός μου το ανταπέδωσε στο πολλαπλάσιο. Pero de aquí hasta el próximo verano esperemos que seguir disfrutando de él, que siga metiendo goles y que esos goles nos hagan un equipo más de leyenda. Όμως πιστεύουμε πως από τώρα μέχρι το επόμενο καλοκαίρι θα πρέπει να τον απολαύσουμε, θα πρέπει να ευχηθούμε να βάλει όσο και πολλά γκολ γίνεται, γιατί βάζοντας έτσι τα γκολ με τον τρόπο που τα κάνει, εξελίσσεται σε θρύλο. Καλή ερώτηση. Καταλαβαίνω σας, αν αντιλαμβάνομαι καλά, θεωρείτε δεδομένο ότι ο Μίτροπ θα φύγει το καλοκαίρι. Λοτιένα, θα σε σίγουρο. Según lo que ha dicho, ¿está seguro que el Mitropil se va a irse? No. Me he dicho que es una sospecha. Oh, sí, te hipoxías de todos. Porque cuando uno mete tantos goles, lo normal es que haya equipos top en Europa que se fijen en él. Y yo creo que le están siguiendo. Γιατί το φυσιολογικό είναι ότι όταν κάποιος βάζει τόσα πολλά γκολ, είναι να τον παρακολουθούν ομάδες μεγάλες, top ομάδες της Ευρώπης και πιστεύει πως αυτό συμβαίνει. Si lo tuviese tan seguro, no tendría la cara de alegría que tengo. Αν το είχε τόσο σίγουρο, δεν θα τον βλέπετε τόσο χαρούμενο όπως είναι σήμερα. Άλλη ερώτηση. Ευχαριστώ. Χρόνια πολλά.